Αν αρχίσεις πες μου. Λοιπόν, θα ανακατέψουμε μια φορά τράπουλα. Θα ανακατευτούν καλά τα φύλλα. Ωραία. Και θέλω να μου πεις κάποιο stop. Κόμπα. Λοιπόν, μετά το 7 σπαθί. Δες το φύλλο. Το δείξω. Άντε μου. Ωραία. Ναι. Τώρα θέλω να το βάλεις μέσα στην τράπουλα. Όπου να είναι. Πάρ' το και από μέσα στην τράπουλα, θέλεις. Ναι. Ωραία. Τώρα θέλω να γράψεις το φύλλο που είδες. Αν είναι αριθμός, γράψεις τον αριθμό και το σήμα. Είναι φιγούρα. Να το ζωγραφίσω δηλαδή. Ναι, να το ζωγραφίσεις. Ωραία. Και μετά... Κανονικά σαν φύλλο ή μόνο το νούμερο και το αυτό. Έχει Τι? Όχι ρε, αν είναι ας πούμε 5 σπαθί, το 5 από δίπλα το σημαντικό στο σπαθί. Ωραία. Ναι. Κλείστον. Ωραία. Ναι. Πώς βάζω το διπλό σου. Δεν μας νοιάζει, απλά... Εντάξει. Οκ. Ωραία. Δεν ξέρω αν είναι και εδώ τόσο. Το βάλω φωτιά. Πιστεύω έχουμε φτάσει. Ωραία. Θα το αφήσουμε να καεί. Έχουμε εδώ πέρα τη στάχτη. Έχω το αυτό στο χέρι μου. Όχι. Δεν έχει σίγουρα. Χάι μαζάρ. Λοιπόν. Θα βάλω τη στάχτη στο χέρι μου. Ναι. Θα την απλώσω στο μπράτσο. Θυμάσαι το φύλλο. Ναι. Ήταν αυτό. Δεν είμαστε καλά. Πάμε καλά. Βασικά είναι 2 καρδιά αλλά δεν φαίνεται πολύ καλά. Ναι. Okay. Αυτό ήτανε.